Συνέχεια στο σύριαλ των τουρκικών F-16. Γράφαμε χθες για τη δήλωση στήριξης από Λευκό Οίκο παρά την επιστολή Κόλαφο κατά Biden. Μίλησα με αξιωματούχους TOI, State Department, σχετικά με την άστοχη πιθανή πώληση αναβαθμισμένων F-16 στην Τουρκία. Επανέλαβα ότι η πώληση αυτή δεν πρέπει να πραγματοποιηθεί λόγω του άθλιου ιστορικού του Ερντογάν για τα ανθρώπινα δικαιώματα, των αντιδημοκρατικών ενεργειών και της επιθετικής συμπεριφοράς του στην περιοχή. Αυτή είναι η συνέχεια των αντιδράσεων για το θέμα των F-16 στην Τουρκία, με τη σκυτάλη να παίρνει αυτή τη φορά ο γερουσιαστής Φρανκ Παλόνε. Επίσης, ο κύριος Λεωνίδας Ραπτάκης, γερουσιαστής των ΗΠΑ, μιλώντας στο Open, τόνισε: «Δεν πρέπει η Τουρκία να πάρει τα F-16. Νωρίτερα, μιλώντας στο ραδιόφωνο του Sky, ο Πρωθυπουργός τόνισε πως το Κογκρέσο δεν είναι διατεθειμένο να πουλήσει στην Τουρκία F-16. Η τουρκική εφημερίδα πάει ένα ακόμα βήμα παραπέρα, εξαπολύοντας και πάλι επίθεση στην Ελλάδα και τονίζοντας, σύμφωνα με τον Sky, ότι γίνεται προσπάθεια από Έλληνες, Ελληνοκύπριους, Αρμένιους και κάποιους βουλευτές που στηρίζουν τρομοκρατικές οργανώσεις να εμποδίσουν την πώληση των F-16 στην Τουρκία. Μάλιστα, όπως αναφέρεται στη συνέχεια, παρά τις παραφωνίες που υπάρχουν, ο ίδιος ο Αμερικανός πρόεδρος Τζον Μπάιντεν επιθυμεί να εγκρίνει τη συμφωνία, όπως άλλωστε υπογράμμισε και στο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν. Επισημαίνεται ότι με την επιστολή του προς τον Αμερικανό πρόεδρο, οι γερουσιαστές ζητούν να μην δοθούν νέα μαχητικά στην Τουρκία, αφού τα χρησιμοποιεί για να παραβιάζει τον εναέριο χώρο της Ελλάδος. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας, καθώς η γνώμη σας είναι πολύ σημαντική για εμάς.